Γιατί να μην είμαστε μαζί? Εσύ δεν το θέλησες. Δεν με κράτησες. Δεν με κράτησες. Δεν μπορούσα τότε. Έκανα δικό μου σπίτι. Ρήμαξα. Πέρασα κύματα, βουνά. Γέρασα. Βαράνι. Εγώ βούτυξα βαθιά μέσα στη γνώση. Μέχρι που ήρθε η στιγμή που η γνώση έγινε απόγνωση. Έχει σκληρό πρόσωπο. Ναι, έγινε σκληρό. Το πρόσωπό σου. Σε φοβάμαι. Γέμισε ρητίδες. Φοβάμαι. Φοβάμαι τις ρητίδες σου. Το χρόνο. Δεν με βλέπεις καλά. Δεν είναι ρητίδες. Ουλές είναι. Ουλές. Ναι, ουλές. Οι ουλές μου. Πληγώθηκα πολύ. Ρήμαξα. Φοβάμαι. Φοβάμαι τις ρητίδες. Τις ουλές. Τον πόνο. Το χρόνο. Τον αφήσαμε να περάσει. Δεν ζήσαμε εμείς. Μετανιώνω. Μου αρέσει να μετανιώνω. Κι εγώ. Θέλω να μετανιώνω. Σε αυτό μοιάζαμε. Κι όμως, μοιάζαμε σε τόσα. Μοιάζαμε σε πολλά. Ποιο πέπλο μας έκανε να μην... Να μην. Σκοτσάδι. Δεν ξέρω τι απόμεινε από τον νόμο. Περπατούσα, μου είχες πει περπάτησμα που πρόδρε τη μοναξιά μου. Περπατούσα αγέροχα, ψηλά το κεφάλι. Τα είχα μάθει αυτά εγώ. Τίποτα. Τώρα το μόνο που θέλω είναι να γελιαλάσω δυνατά. Με ουρλιαχτώ. Δεν έζησα. Δεν έζησα. Πληρώνεις, το ξέρεις. Εσύ πληρώνεις. Ναι. Λιγότερο, αλλά πληρώνω. Πληρώνεις το ίδιο, γιατί είσαι εδώ, απέναντί μου. Απέναντί μου. Μαζί, σ' όλα τα σκατά μαζί. Δεν θες, μαζί. Ναι, μαζί. Γιατί δεν το πίστευες αυτό τότε. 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 Ποιος ήταν λοιπόν αλλού. Ακόμα δείχνεις τις πληγές σου. Οι πληγές σου βλέπεις ήταν πάντα ορατές. Φωνάζανε. Δεν ήταν πληγές, κραυγές ήταν. Ενώ εγώ... Εσύ. Τίποτα. Ή καταλαβαίνεις ή δεν καταλαβαίνεις. Ποτέ πια. Ποτέ. Σε παρακαλώ, μην με λιώνεις, μην. Δεν σε μίσησα ποτέ, ούτε για ένα δευτερόλεπτο στη ζωή μου. Έδειξες σύκτο. Και τα χειρότερα. Σκάσε! Ένας δηλώσος είναι πάντα. Έτριζαν τα δόντια σου, το ξέρω. Τα γελούσες, τα έκρυβες. Παλιότερα, πάντα έκανες πίσω. Πίσω, πίσω! Και δεν με χτύπησες ποτέ. Είσαι αστείο. Γιατί δεν με κράτησες. Γιατί. Δεν ξέρω. Γιατί. Γιατί. Δεν δουλεύω πια, το ξέρεις. Δεν με νοιάζει. Εμένα όμως με νοιάζει. Δεν με νοιάζει τίποτα. Θυμάμαι. Θυμάμαι τον δρόμο που έστριβε στο κίτρινο φως των φθινοπορεινών φύλων. Ένα καπέλο πέταξε στον αέρα, φωτογραφία είπες τώρα. Αυτό είναι τέχνη. Γελούσα. Κόντεψα να φύγει το τιμόνι από τα χέρια. Στροφές. Πολλές στροφές. Γελούσαμε. Μ' αυτά τα παλιόδοντα, αλλά γελούσαμε. Το βράδυ σύνδεσαι στη θάλασσα.
θυμάμαι. Πάντα μόνο εγώ θυμάμαι! Φτάνει! Φτάνει! Γιατί δεν μου έμαθες να πίνω, να καπνίσω, να ξενυχτάω με νόημα, χωρίς νόημα, να κάθομαι έτσι χωρίς λόγο να περιμένω. Να περιμένω. Σε θαύμαζα γι' αυτό. Ήξερες να περιμένεις. Δεν ξέρεις το πόσο ήξερες να περιμένεις. Ξέρω ακόμα. Ποιος είσαι? Ποιος? Ποιος? Στα αζήτητα. Πάντα εκεί. Δεν γοητεύω. Δεν εμπνέω. Μάγος από την ανάποδη. Με εκνευρίζουν οι άνθρωποι. Μ' αρέσει σύντροφος καλός. Μ' αρέσει η ποίηση. Το τσιγάρο. Να πίνω. Να γίνομαι εύθυμος. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Μόνος. Πάντα μόνος. Κακό παράδειγμα είμαι εγώ. Η τελειότητα δεν με αφορά. Πώς είμαι αντιπαθής εν άξιτες. Αυτός ο κόσμος δεν είναι για μένα. Παρέα με τη σκιά μου. Νύκτες παρέα με τη σκιά μου. Σβαρνίστηκα μες στο τίποτά μου. Μόνος. Μ' αρέσει ο μίχνη, το χιόνι, ο ουρανός, γκρίζος, μαύρος, γαλάζιος, άσπρος, κόκκινος. Μ' αρέσει το κονιάκ. Μ' αρέσει η σιωπή αυτό που έχουν κάτι να πούνε. Μου αρέσει να λέω ψέματα. Ψέματα. Ναι, σου αράδιασα χιλιάδες. Νιώσε, πάντα έτσι είναι. Και τώρα κουλός είμαι. Χωρίς εσένα κουλός. Μόνο αυτό. Σοκάρεις. Ναι, όλα λίγο παραπέρα. Αλήθωρη στο φως. Ποτέ δεν ήξερα. Όχι με τη ζωή μου. Γιατί να μη σε αποθούσα τότε, γιατί? Δεν με πόθησες ποτέ. Ναι, δεν σε πόθησα. Δεν είσαι ποθητός. Ούτε και τώρα είσαι ποθητός. Πώς γίνεται και μ' αρρωσταίνεις. Πώς? Τα μάτια σου. Τα χέρια σου. Αυτά. Για σένα μόνο αυτά. Ναι. Τα μεγάλα μάτια σου. Ψέματα. Όχι. Δεν μπορώ να το περιγράψω αυτό. Σ' αγαπώ. Πάντα. Εσύ πάνω από μένα. Πάντα. Λυγίζεις. Μ' αρέσει. Μ' αρέσεις όταν λυγίζεις. Ψέματα. Εγώ κι αν σου αράδιασα χιλιάδες. Σκατά! Γιατί να υποκρίνομαι έτσι, γιατί? Γιατί δεν ήσουν εσύ. Εσύ ήσουν. Ναι, για σένα ναι. Ενώ εγώ. Εσύ. Εσύ είχες μάτια. Μεγάλα. Τα μάτια σου. Κοίτανε πέρα από μένα τα μάτια σου. Πάντα κοίταζαν πέρα από μένα τα μάτια σου. Κοίταζαν εμένα κι όμως με ξεπερνούσαν. Και τώρα προσπαθώ να δω. Ναι, με ξεπερνάνε. Πας. Θυμάμαι. Κι εγώ θυμάμαι. Η φούστα που φόρεσα στο μοναστήρι. Το πιο όμορφο σου φόρεμα που είπες. Έλαβα μέσα στα λουλούδια, στα χρώματα. Ξέρω, έλαβα. Γιατί να μην είμαι. Πόσο λείψα όλα στη ζωή μου. Πέρα.
βράδυ που γνωριστήκαμε, με άφησες έξω από το σπίτι, στη γωνιά του δρόμου. Ήταν σκοτεινά. Έκανα οχταράκια στην αρχή. Και ξαφνικά έτρεχα, πετούσα και χάθηκα. Πετούσα, είπες. Έτσι είπες αργότερα. Άστε στην ευτυχία της. Αυτό είπες. Πόση ακόμη τρέλα θα ξόδευα για σένα. Άνοιγα τα φτερά μου και έσπαγα. Τσα, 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 τσα. Συνέχεια. Τσα, τσα, τσα. Πού να πήγαινα, πού να πάω με σπασμένα. Τότε ο γιατρός μου ελάττωσε τα χάπια. Καλά πας, μου είπε. Και τότε άρχισα πραγματικά να ανησυχώ. Πήγα πολλά. Χάπια πήγα πολλά. Κι εγώ λίγα πήρα. Αυτά τώρα τέλειωσαν. Ναι. Όλα τελείωσαν. Όλα. Θυμάμαι. Μια σταγόνα ακόμα πάνω στη μνήμη και θα εκραγεί το κεφάλι μου. Μυρίζει η γη. Μυρωδιά δεξιά της βροχής. Δεν ξέρω τι εποχή είναι. Τι καιρός. Πού ζω. Θέλεις να ξαπλώσουμε εκεί στη μέση του δρόμου, στα σκοτεινά. Τι συνέχιζες, ναι. Το θέλεις. Ναι, κάποτε πρέπει να τελειώνουμε. Οριζόντια ή κάθετα. Δεν ξέρω. Πώς λες να έχουμε περισσότερες ελπίδες. Ίσως κάθετα. Ναι, μ' αρέσει και σαν λέξη αυτό. Κι αν δεν τα καταφέρουμε, κι αν... Κάτι θα βρεθεί. Κάποιος θα περάσει και για μας. Αυτό το χώρια μαζί σου. Χώρια μαζί σου. Αυτή ήταν η ζωή. Η ζωή μας.